την πρώτη ανεξάρτητη κίνηση πολιτών στον τόπο μας. Θεωρητικά, πρακτικά δεν αλλάζει τίποτα. Ήμασταν αυτοί που είμαστε. Κάποιοι αποχωρήσανε με τη θέλησή τους για να δώσουν ευκαιρία και σε άλλα άτομα να συμμετέχουν πιο δραστήρια. Είμαστε μια παρέα που συνεχώς αυξάνεται, συνεχώς κατεβαίνει με καινούργιες ιδέες και χρειαζόμασταν μια καινούρια πνοή, αν το θέλετε, για να βάλουμε μπρος κάποια πράγματα που έχουμε στο μυαλό μας. Οπότε, τι είναι αυτό που θα βάλει μπρος η νέα Συντονιστική Επιτροπή? Ένα πρόγραμμα, τώρα που πέρασε και το καλοκαίρι, που έχουμε ήδη ένα χρόνο στην πλάτη μας και έχουμε κάποια πείρα, διότι ο πρώτος χρόνος, το είχαμε πει ότι θα λειτουργούσε και λίγο πειραματικά για όλους μας και ως μάθημα για το μέλλον. Και ξεκινάμε πια πιο σοφή για καινούργια πράγματα για τον τόπο μας. Όταν λέμε μάθημα, έτσι μπορείτε, επιγραμματικά, έτσι, ποιο ήταν το κυριότερο μάθημα, από τα μαθήματα μάλλον που πήρατε αυτό το χρόνο? Κυρίως κάποια δυσλειτουργικά θέματα εσωτερικά. Ναι. Επίσης και ο τρόπος με τον οποίο έπρεπε ή δεν έπρεπε να αντιδράσουμε σε κάποια πράγματα που αφορούν τον τόπο. Ναι. Κάποιες καθυστερήσεις, αν θέλετε, σε αντίδραση. Ναι. Πιστεύετε δηλαδή ότι σε κάποια πράγματα καθυστερήσατε να αντιδράσετε? Ναι, πιστεύω ότι ναι. Όχι μόνο εγώ, όλος ο κόσμος το πιστεύει, που περιμένει από την υποτείνουσα. Και θα ήθελα να πω ότι να κάνει υπομονή, δεν θα τους απογοητεύσουμε. Δεν είμαστε πυροτέχνημα. Ποια είναι αυτά τα πράγματα τα οποία πιστεύετε ότι αντιδράσατε, ότι αργήσατε να αντιδράσετε? Πολλά θα περιμένετε να σας τα πούμε επισήμως. Θα κάνετε κάτι σαν απολογισμό, να υποθέσω? Θα γίνει, ναι, ένας και θα κάνουμε και η πρώτη μας γενική συνέλευση, η πρώτη μας συνέλευση, συγγνώμη, του συντονιστικού θα είναι για να βγάλουμε ένα πρόγραμμα. Πόσα άτομα απαρτίζει αυτή τη στιγμή η κίνηση? Εγγεγραμμένα, έτσι, εγγεγραμμένα στην κίνηση. Εγγεγραμμένα είναι γύρω στα 60. Ναι. Ακριβώς δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή νούμερο, γιατί είμαι στο δρόμο. Ναι. Ναι, διευκρινίζω το εγγεγραμμένα, γιατί δεν σημαίνει κάτι, δηλαδή το ότι κάποιος είναι εγγεγραμμένος και κάποιος άλλος ακολουθεί ή βέβαια, συντάσσεται ή ψηφίζει. Όχι βέβαια, έχει... όχι βέβαια. Είναι αυτό που λένε υποτείνους and friends. Λοιπόν, να πούμε και για τους τύπους ποιοι εκλέχθηκαν στο βεβαίως, συντονιστικό. Βεβαίως. Πρόεδρος εκλέχθηκε ο κύριος Γιανουλόπουλος Ηλίας. Αντιπρόεδρος εγώ, η Μαμουλή Αλίκη. Γραμματέας ο κύριος Τσούλος Νίκος. Και ταμείας η κυρία Κωνσταντάτου Γρηγορία, Ρίτσα, για τους φίλους. Για όλους είναι γνωστοί. Τα υπόλοιπα μέλη του συντονιστικού με αλφαβητική σειρά θα σας τα πω. Είναι ο κύριος Αλεξόπουλος Παναγιώτης, η κυρία Άννη Ειρήνη, ο κύριος Γεωργίου, που είναι και ο δημοτικός μας σύμβουλος βέβαια, ο κύριος Μαρίνης Γιώργος και ο κύριος Πανούσης Γιώργος. Nice. Είναι μεγάλη ποσοτικά η ανανέωση σε σχέση με το προηγούμενο συντονιστικό? Ναι, από το παλιό συντονιστικό είμαστε μέσα μόνο εγώ και ο κύριος Μαρίνης. Μάλιστα. Οι υπόλοιποι όλοι είναι καινούργοι. Βεβαίως, να ξέρετε ότι το συντονιστικό είναι πάντα ανοιχτό και όλοι οι υπόλοιποι που μπήκανε, ναι, συμμετείχαν έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή δεν είμαστε κάτι κλειστό. Ναι. Όλοι συμμετείχανε και συμμετέχουν και θα συμμετέχουν, και αυτοί που αποχωρήσανε θα συνεχίσουν να είναι παρόντες Μάλιστα. στη δουλειά. Ωραία. Γιατί μιλάμε για δουλειά.